Είμαι ο Γρηγόρης και μόλις στα 30 μου έχτισα αυτό τον κολεσό. Πάμε να δούμε το προσωπικό. Αυτός εδώ είναι ο συνεργάτης μου Αλέξανδρος. Από ό,τι βλέπετε, σκίζεται στη δουλειά. Ξύπνα ρε! Ήρθα από το ντοκιμαντέρ! Α, καλά. Πάμε για τη γραμματεία. Γεια σας. Εγώ κλείνω τα ραντεβού, οργανώνω τις παραγγελίες και παραγγέλνω καφέδες. Και από εδώ είναι ο τεχνικός μας. Λοιπόν, αγόρι, εγώ κόβω, τυπώνω, ράβω, ξυλώνω, χαράζω, γενικότερα τα κάνω όλα εδώ μέσα. Ολυμπιακός πάω, γκολ. Ξέρω, γκολ. Συνέχισε, μπαμπή. Πάμε να γνωρίσουμε τον πολιτή μας. Ποιος πολιτής, το προϊόν, πουλάει από μόνο του. Μας έχουν προτιμήσει από τα Mad Awards, Just the Two of Us, μέχρι και κυρανίτσα από την Κυψέλη για τα αγούρια της. Και από εδώ, ο συνεργάτης μου, ο Αλέξανδρος. Μισό ρε παιδιά. Γραμματεία, ένα καφεδάκι. Να βρεις δικιά σου γραμματεία. Α, ναι, σωστά. Γραμματεία, ένα καφεδάκι. Αμέσως κυρίου, μέτριου μαύρη. Μπορεί να είμαστε δύο, Αλλά δουλεύουμε για 12. γιατί αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Και πιστεύουμε θα μεγαλώσουμε κι άλλο.